Ένας από τους πιο κρίσιμους τρόπους σκέψης που θα σε απασχολήσει στο κομμάτι του φλερτ και των γυναικών είναι πως έχουμε συνεχώς στο μυαλό μας σαν τσίχλα κολλημένη μέσα στα γρανάζια σκέψεων ότι πρέπει να κάνουμε τα πάντα για να αρέσουμε σε μια γυναίκα ή έχουμε την διαρκή ανασφάλεια πως τι χρειάζεται να κάνω ακόμα για να της αρέσω. Της αρέσω ή δεν τα έχω καταφέρει ακόμα. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για την ανασφάλεια που έχουμε πως πρέπει να κάνουμε τα πάντα για να της αρέσουμε. Πάμε! Because I'm always deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Όταν έχεις τον τρόπο σκέψης ή την ανασφάλεια πως πρέπει να κάνεις τα πάντα για να αρέσεις σε μια γυναίκα, τότε τοποθετείς τον εαυτό σου σε μια θέση συνεχούς αμφισβήτησης και πως ό,τι κι αν κάνεις δεν είναι αρκετό. Δηλαδή, προσπαθείς να την κάνεις να γελάσει, προσπαθείς να την πείσεις να βγει μαζί σου ή προσπαθείς να την πείσεις να κάνει σχέση μαζί σου γιατί είσαι πάρα πολύ ξεχωριστός και πολύ ενδιαφέρον άτομο. Όταν μπαίνεις όμως μέσα σε αυτή τη διαδικασία, η ανασφάλεια δεν τελειώνει, αντιθέτως ενισχύεται. Γιατί έχεις έναν τρόπο σκέψης ο οποίος τοποθετεί τον εαυτό σου σε μια θέση χαμηλότερης αξίας, σκέφτεσαι πως δεν της αξίζω, είναι τρομερή για μένα, είναι απίστευτη για μένα, οπότε οτιδήποτε κι αν κάνεις θα πρέπει να αντλήσεις μια πολύ συγκεκριμένη αντίδραση από τη γυναίκα για να πείσει τον ίδιο σου τον εαυτό πως της αρέσεις. Ουσιαστικά κυνηγάς την εξωτερική επιβεβαίωση γιατί μέσα σου υπάρχει μια εσωτερική ανασφάλεια που σου λέει ότι κάτι δεν κάνεις καλά, ότι κάτι δεν πρέπει να κάνεις καλά για να μην έχεις την ανταπόκριση που προσδοκείς. Με το πέρασμα των χρόνων προσπαθούσα να καταλάβω πού οφείλεται η συγκεκριμένη ανασφάλεια. Δηλαδή, για ποιο λόγο προσπαθούσα να κάνω τα πάντα για να αρέσω σε μια γυναίκα και πολλές φορές αγνοούσα το προφανές. Δηλαδή, δεν της άρεσα ή δεν με ήθελε πραγματικά όπως έχω αναφέρει σε προηγούμενο βίντεο. Και κάποιοι φυσικά από τους σημαντικότερους λόγους είναι αυτοί οι οποίοι θα αναλύσω στο συγκεκριμένο βίντεο. Ο πρώτος λόγος ήταν φυσικά η απειρία. Όταν δεν έχεις κάποια στοιχεία και δεν έχεις πάρει ήδη κάποιες επιβεβαιώσεις ότι είσαι αρκετά καλός ή αυτό που κάνεις δεν είναι σωστό, δεν είναι καλό, δεν είναι αποτελεσματικό ή δεν είναι ελκυστικό, τότε προσπαθείς να πιέσεις εξωτερικούς παράγοντες για να σου δώσουν τη συγκεκριμένη επιβεβαίωση. Ειδικά στην αρχή, ο συγκεκριμένος τρόπος σκέψης και φυσικά η απειρία στεκόταν διαρκώς σαν μπαμπούλας από πάνω μου. Γιατί προσπαθούσα να καταλάβω αν οι αντιδράσεις της γυναίκας μου έδιναν την επιβεβαίωση που ήθελα. Βέβαια, όσο περισσότερο ανασφάλεια προβάλλεις και όσο περισσότερο νευρικότητα έχεις, τόσο λιγότερο ελκυστικός και αυθεντικός γίνεσαι. Ο δεύτερος παράγοντας ήταν φυσικά πως έδινα τεράστια βαρύτητα στην εξωτερική εμφάνιση. Ναι, η εξωτερική εμφάνιση είναι σημαντική, αλλά ο χαρακτήρας παίζει μεγαλύτερο ρόλο γιατί είναι αυτός ο οποίος θα λειτουργήσει ως θεμέλιο για να δημιουργήσει κάτι ποιοτικό με τη συγκεκριμένη γυναίκα. Αν προσπαθείς να κάνεις τα πάντα για να αρέσεις σε μια γυναίκα μόνο και μόνο επειδή έχει εξωτερική εμφάνιση, αγνοείς έναν εξαιρετικά σημαντικό, αν όχι τον πιο σημαντικό παράγοντα που είναι ο χαρακτήρας. Γιατί υπάρχει περίπτωση η συγκεκριμένη γυναίκα να μπει στη ζωή σου μετά από τεράστια προσπάθεια και επένδυση δική σου και στο τέλος να αποδειχτεί ότι ο χαρακτήρας της δεν ταιριάζει μαζί σου και να σου κάνει και τη ζωή άνω κάτω. Ο τρίτος παράγοντας ήταν η έλλειψη κριτηρίων. Είχα μια διαρκή ανασφάλεια για το αν θα αρέσω στη γυναίκα και τι άλλο χρειάζεται να κάνω για να της αρέσω. Βέβαια, αυτό που αγνοούσα ήταν πως ναι, μεν είναι σημαντικό να δείχνεις τον καλύτερο σου εαυτό, να διεκδικείς, να εκφράζεις πρώτος τις προθέσεις σου, να είσαι δυναμικός. Ταυτόχρονα όμως θα χρειαστεί και εσύ να προβάλλεις τα κριτήριά σου. Δηλαδή, να προβάλλεις και να λες και να δηλώνεις και να εκδηλώνεις τι σου αρέσει και τι δεν σου αρέσει. Αν συγκεντρώνεσαι μόνο στο τι χρειάζεται να κάνεις για να αρέσεις στη γυναίκα που σου αρέσει, τότε υπάρχει περίπτωση να αγνοείς κάποιες δικές της συμπεριφορές που δεν σου αρέσουν, να καταπιέζεις κάποια συναισθήματα, να μην τα εκφράζεις, με αποτέλεσμα η σχέση που θα στοιχειοθετηθεί να μην έχει ποιοτικά θεμέλια ή στη συνέχεια να αρχίζουν να βγαίνουν προβλήματα τα οποία λόγω ανασφάλειας αγνοούσες στην αρχή. Ο τέταρτος παράγοντας βέβαια ήταν η έλλειψη επιλογών. Αν δεν φλερτάρεις, αν δεν εκφράζεις τις προθέσεις σου σε γυναίκες που σου αρέσουν και εν τέλει δεν αποκαλύπτεις τον εαυτό σου τι χρειάζεται να βελτιώσεις, αλλά και κυρίως τι χαρακτήρα και τι χαρακτηριστικά θέλεις να έχουν οι γυναίκες που σου αρέσουν, τότε μπαίνεις σε μια διαδικασία και επενδύεις τα πάντα στην πρώτη γυναίκα που θα σου δείξει το παραμικρό ενδιαφέρον. Και επειδή γνωρίζεις ότι δεν έχεις επιλογές ή η επόμενη φορά που θα φλερτάρεις θα έρθει σε
200 χρόνια, τότε μπαίνεις στη διαδικασία να προσπαθείς να κάνεις τα πάντα για να της αρέσεις. Ο πέμπτος παράγοντας ήταν πως δεν γνώριζα πώς λειτουργεί η έλξη. Όταν είσαι έτοιμος να προσφέρεις ανεφόρον τα πάντα και να κάνεις τα πάντα για να αρέσεις σε μια γυναίκα, τότε αυτό καταδικάζει οτιδήποτε ελκυστικό έχεις καταφέρει να δημιουργήσεις. Γιατί? Γιατί δείχνεις στη γυναίκα πως στηρίζεσαι αποκλειστικά σε εκείνη, πως έχεις αποκλειστικά ανάγκη την προσοχή της και την επιβεβαίωσή της. Και αυτό στη γυναίκα δεν δημιουργεί ασφάλεια, δημιουργεί ανασφάλεια, γιατί θέλει ένα αρσενικό για να μπορεί να στηριχθεί και εκείνη πάνω του. Αν προβάλλεις συνεχώς ότι έχεις ανάγκη την επιβεβαίωσή της και ότι πρέπει διαρκώς να παίρνεις την αποδοχή της, τότε επικοινωνείς μία σχέση μικρού παιδιού προς ενήλικα. Και αυτό όχι μόνο δεν είναι ελκυστικό, αλλά είναι και ένα θεμέλιο το οποίο είναι ικανό να καταστρέψει μία σχέση. Βέβαια, όλα τα παραπάνω χαρακτηριστικά αποκαλύπτουν μία σκληρή αλήθεια. Και η αλήθεια αυτή είναι πως για κάποιους λόγους δεν αποδεχόμαστε τον εαυτό μας έτσι όπως είναι. Δεν λέω ότι είναι κακό να προσπαθείς να βελτιώσεις τη γλώσσα σώματός σου, τις επικοινωνιακές σου δεξιότητες, τον τρόπο που φλερτάρεις, αλλά και τον τρόπο που εκφράζεις τις προθέσεις σου. Όταν βλέπεις όμως ότι όλα αυτά τα κάνεις, αλλά δεν βλέπεις ανταπόκριση από τη γυναίκα, τότε δεν σημαίνει ότι πρέπει να φταίς πάντα εσύ. Πολλές φορές η γυναίκα μπορεί να μην είναι σε φάση, μπορεί να μην ήταν σωστό το χρονικό πλαίσιο που εξέφρασες τις προθέσεις σου, μπορεί γενικά να μην είναι διαθέσιμη και ξέρεις κάτι. Δεν φταίει κανείς, δεν φταίει ούτε εκείνη, αλλά δεν φταίς κι εσύ. Δεν σημαίνει πως οτιδήποτε κι αν κάνεις πρέπει να έχει ένα λάθος το οποίο θα πρέπει να το διορθώσεις και να προσπαθείς να κάνεις τα πάντα για να είσαι με μια γυναίκα η οποία ουσιαστικά σου δείχνει πως δεν είναι σίγουρη ότι θέλει να είναι μαζί σου και κυρίως να προσπαθείς να την πείσεις ότι εσύ ο ίδιος αξίζεις. Αν προσπαθείς διαρκώς να αποδεικνύεις την αξία σου στους άλλους αλλά και συγκεκριμένα στη γυναίκα, τότε αυτό προβάλλει μία ανασφάλεια πως εσύ ο ίδιος έχεις κάποια χαρακτηριστικά τα οποία δεν αποδέχεσαι. Έχεις κάποια χαρακτηριστικά τα οποία πιστεύεις ότι δεν αξίζουν. Και όπως είπα πιο πριν, δεν σημαίνει πως οτιδήποτε κι αν κάνεις είναι λάθος, αλλά ακόμα αν κάνεις και λάθος, δεν σημαίνει πως πρέπει να κάνεις τα πάντα για να το διορθώσεις. Δεν σημαίνει ότι αυτό το λάθος ήταν το μοναδικό το οποίο κατέστρεψε την επικοινωνία ή έριξε την έλξη. Υπάρχει περίπτωση να μην φταίς. Επομένως, δεν είναι κακό να θέλεις να αρέσεις σε μια γυναίκα που σου αρέσει. Όταν όμως εσύ ο ίδιος την διεκδικείς, εκφράζεις τις προθέσεις σου και βλέπεις ότι και η ίδια δεν ανταποκρίνεται, τότε το πρόβλημα με την ανασφάλεια δημιουργείται όταν εσύ ο ίδιος διαρκώς αμφισβητείς αυτό που έκανες. Αν συνεχώς αμφισβητείς τον εαυτό σου, τότε θα προσπαθείς να κάνεις τα πάντα για να της αρέσεις. Και αυτό όχι μόνο δεν είναι ελκυστικό, αλλά σε βάζει σε μια διαδικασία να συμβιβάζεσαι και ο συμβιβασμός είναι ένα είδος καταπίεσης. Και τώρα πάμε για το κλείσιμο. Στο μεγαλύτερο ποσοστό της καθημερινότητάς μας προσπαθούμε να κάνουμε το εξαιρετικό. Και αυτό μέχρι κάποιο σημείο είναι καλό, αλλά από κάποιο σημείο και μετά μου φαίνεται πως είναι στοιχείο της κουλτούρας μας. Δηλαδή, προσπαθώντας να τραβήξουν όλα τα μέσα την προσοχή μας, προβάλλουν την εξαιρετική τραγωδία, το εξαιρετικά όμορφο, το εξαιρετικό σώμα, την εξαιρετική ομορφιά, το εξαιρετικό σπίτι, το εξαιρετικό αμάξι, με αποτέλεσμα να κυνηγάμε διαρκώς ή το να είμαστε εξαιρετικοί ή να προβάλλουμε αυτό το εξαιρετικό. Τώρα θα μου πεις, μα καλά, άμα θέλω εγώ να καταφέρω κάτι εξαιρετικό, θέλεις να μου πεις ότι είναι κακό? Όχι ρε φίλε, δεν είναι κακό, αντιθέτως καλό είναι. Αλλά να πετύχεις κάτι εξαιρετικό που εσύ ο ίδιος πιστεύεις ότι είναι εξαιρετικό. Μην προσπαθήσεις να πετύχεις κάτι εξαιρετικό επειδή το πιστεύουν οι άλλοι ή κάποιο πρότυπο. Βέβαια, να θυμάσαι ότι προσπαθώντας να πετύχεις κάτι εξαιρετικό για εσένα, να φροντίσεις να έχει την ικανότητα να αποκαλύπτει πτυχές του χαρακτήρα σου που γουστάρεις πραγματικά και αισθάνεσαι περήφανος για αυτές. Να πετύχεις κάτι εξαιρετικό για εσένα, γιατί χρειάζεται πολύ σκληρή δουλειά και πολύ μεγάλη αφοσίωση. Κατά τη διάρκεια όμως του ταξιδιού σου για να πετύχεις αυτό το κάτι εξαιρετικό το οποίο έχεις αποφασίσει εσύ ο ίδιος, να θυμάσαι τα εξής. Είναι εξαιρετικό που έχεις φίλους και μπορείς να γελάς μαζί τους. Οι φιλίες φτιάχνονται από αξίες, όχι από το πόσα μπουκάλια έχεις πάρει σε ένα μαγαζί. Είναι εξαιρετικό που νίκιασες το πρώτο σου σπίτι και μπορεί να είναι πολύ λίγα τετραγωνικά, όμως να μην ξεχνάς ότι δεν χρειάζεται έπαυλη για να ζεις σε παλάτι. Το παλάτι δημιουργείται εδώ.
Είναι εξαιρετικό που οι γονείς σου σε πρίζουν ακόμα. Κάποια μέρα δεν θα είναι εκεί για να το κάνουν και θα σου λείπουν. Είναι εξαιρετικό που έκανες την πρώτη σου προσέγγιση και απορρίφθηκες. Με την απόρριψη δυστυχώς, αλλά και ευτυχώς, φτιάχνουμε χαρακτήρα. Με τις απορρίψεις φτιάχνουμε χαρακτήρα, όχι με τη βολή του καναπέ. Είναι εξαιρετικό που έχεις ένα αμάξι ακόμα και αν αυτό είναι σαραβαλάκι. Το αμάξι είναι ένα εργαλείο για να σε πηγαίνει από το σημείο Α στο σημείο Β, όχι για να προβάλλεις το ποιος είσαι. Ένα έτος φεύγει, ένα νέο έρχεται, με καινούργια όνειρα, καινούργιες αμφισβητήσεις, καινούργιες ανασφάλειες, καινούργιους στόχους. Αυτό που θα ήθελα να σου ευχηθώ και για τα Χριστούγεννα αλλά και για την πρωτοχρονιά που έρχονται είναι να βρεθείς δίπλα σε ανθρώπους που πραγματικά γουστάρεις. Γιατί το σημαντικότερο περιουσιακό στοιχείο που θα αποκτήσεις ποτέ στη ζωή σου είναι οι άνθρωποι που έχεις δίπλα σου. Όλα τα άλλα έρχονται και παρέρχονται. Και κυρίως θα ήθελα να σε ευχαριστήσω που είσαι εδώ, που είσαι δίπλα μας σε κάθε βίντεο που ανεβάζουμε, γιατί μέσω αυτής της προσπάθειας αυτό που θέλαμε να κάνουμε δεν ήταν κυρίως να σου πούμε ότι ξέρεις τι, έτσι είναι τα πράγματα, αυτό θα κάνεις, αυτό δεν θα κάνεις, αλλά κυρίως να δημιουργήσουμε ένα κλίμα ποιοτικής παρέας. Γιατί η ποιοτική παρέα είναι και αυτό που μετράει πραγματικά. Και για να κλείσω, θα ήθελα να σου ευχηθώ καλά Χριστούγεννα και καλή πρωτοχρονιά να έχεις. Να είσαι καλά!